νιώθεις σαν να πνίγεσαι μέσα στη μέρα, σαν το άγχος να έχει ριζώσει βαθιά και η αίσθηση της ευτυχίας να φαντάζει μακρινό όνειρο. Δεν είσαι μόνη. Σε έναν κόσμο που κινείται ακατάπαυστα, με τους ρυθμούς της καθημερινότητας να ανεβαίνουν διαρκώς και τις απαιτήσεις να πολλαπλασιάζονται, πολλές φορές αισθανόμαστε χαμένοι μέσα στη δίνη του άγχους και της πίεσης. Όμως, είναι στη δική σου δύναμη να βρεις ξανά την ισορροπία. Η χαρά, η εσωτερική γαλήνη και η αληθινή ευημερία δεν είναι πολυτέλειες. Είναι δικαίωμά σου. Ακόμα και όταν όλα τρέχουν γύρω σου, μπορείς να κάνεις μια βαθιά ανάσα και να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Ξεκινώντας με μικρά, πρακτικά βήματα, όλα μπορούν να αλλάξουν. Ο οδηγός μου, ψυχική ευημερία εν ευτυχία, δημιουργήθηκε ακριβώς γι' αυτό. Για να σε βοηθήσει να επανασυνδεθείς με τη δύναμη και το φως που ήδη κρύβεις μέσα σου. Δεν χρειάζεται να να αλλάξεις τη ζωή σου από τη μία μέρα στην άλλη. Μέσα από εύκολες ασκήσεις, απτές τεχνικές αυτοβελτίωσης και προσωπικές αλήθειες, θα μπορέσεις να δημιουργήσεις χώρο για ανακούφιση, χαλάρωση και αγάπη προς τον εαυτό σου. Η αρχή μπορεί να γίνει ξεκινώντας μια συνήθεια ευγνωμοσύνης. Μια μικρή στιγμή κάθε μέρα για να γράψεις 3 καλά σημεία ή ευχάριστες στιγμές που βίωσες, μπορεί σταδιακά να επαναπρογραμματίσει το μυαλό σου για να εστιάζει στα θετικά. Εξίσου σημαντική είναι η αναπνοή. Λίγα λεπτά καθημερινής βαθιάς αναπνοής φέρνουν άμεσα αποτελέσματα. Ηρεμούν το σώμα και καθαρίζουν το μυαλό από το θόρυβο της ημέρας. Μαθαίνοντας να αναγνωρίζεις τις σκέψεις σου χωρίς να τις κρίνεις αυστηρά, αλλά με καλοσύνη, γίνεσαι σιγά σιγά φίλη με τον ίδιο σου τον εαυτό. Αυτός ο οδηγός σε συνοδεύει βήμα-βήμα, προσφέροντάς σου πρακτικές λύσεις σε στιγμές που νιώθεις ότι έχεις ξορκίσει τη χαρά και τη γαλήνη από τη ζωή σου. Συμπεριλαμβάνει χρήσιμες ασκήσεις οραματισμού, mindfulness και τρόπους να θέτεις προσωπικούς στόχους που έχουν πραγματικό νόημα. Όλα αυτά συγκεντρωμένα σε ένα ηλεκτρονικό βιβλίο, εύκολο στη χρήση και στη δράση, έτοιμο να το κατεβάσεις άμεσα με ένα κλικ. Είτε χρειάζεσαι με ένα τρυφερό ξεκίνημα για το πρωί, είτε μια γαλήνια στιγμή τη νύχτα, αυτός ο οδηγός θα είναι εκεί, για να αγκαλιάσει τις στιγμές της αμφιβολίας και να τις μετατρέψει σε νέα ξεκινήματα. Δεν χρειάζεται να περιμένεις την τέλεια στιγμή. Το ταχύδι προς την ψυχική ευημερία και την αληθινή ευτυχία ξεκινά με ένα μικρό βήμα σήμερα. Κάνε το βήμα που αξίζεις. Κατέβασε τον οδηγό σου στο link που θα βρεις κάτω από το βίντεο και χάρισε στον εαυτό σου τη φροντίδα και την ελπίδα που του αξίζει. Το φως βρίσκεται ήδη μέσα σου. Χρειάζεται μόνο να του δώσεις χώρο για να λάμψει. Εμπιστεύσου τη διαδικασία, αγκάλιασε τις μικρές αλλαγές και πάρε τον έλεγχο της ευτυχίας σου στα χέρια σου. Ξεκίνα από σήμερα. Η ζωή που ονειρεύεσαι σε περιμένει. Βρες τον δικό σου οδηγό για την ψυχική ευημερία και την ευτυχία στο πρώτο σχόλιο. Εκεί θα βρεις τον σύνδεσμο. Από τη Μαρία Κόλια, Chapters of Life.